Σήμερα με πρωτοβουλία του ΠΑΜΕ, της ΠΑΣΥ, της ΠΑΣΕΒΕ και της Λαϊκής Συσπήρωσης του Δήμου Ερημάνθου μαζευτήκαμε έξω από το κέντρο υγείας με σκοπό να ενώσουμε τις φωνές μας με τη φωνή των κατοίκων του Δήμου Ερημάνθου και της Καλανδρίτσας για να μην περάσει αυτή η αντιλαϊκή πολιτική της κυβέρνησης που στόχο έχει να πλήξει τα φτωχά λαϊκά στρώματα της περιοχής μας. Και όχι μόνο, και τα φτωχά λαϊκά στρώματα σε όλη την Ελλάδα. Τα κέντρα υγείας που φτιαχτήκανε πριν από 25 περίπου χρόνια ήρθαν να εξυπηρετήσουν ένα συγκεκριμένο στόχο. Να βοηθήσουν στην ανάπτυξη της υγείας του ελληνικού πληθυσμού και ιδιαίτερα του πιο φτωχού κομματιού, του αγροτικού πληθυσμού της πατρίδας μας και των φτωχών λαϊκών στρωμάτων που ζουν και δουλεύουν σε περιοχές στις οποίες στο παρελθόν δεν είχαν καμία πρόσβαση. Αλλά μια άλλη κυβέρνηση του ΠΑΣΟΚ σήμερα, σε συνεργασία με τη Νέα Δημοκρατία, το ΛΑΟΣ, την Ευρωπαϊκή Ένωση και το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, έρχεται στην πράξη να μετατρέψει το δημόσιο σύστημα υγείας, αυτό που υπήρχε και όπως υπήρχε, να το μετατρέψει σε επιχείρηση. Καλούμε όλους τους εργαζόμενους, τους αγρότες, τους κατοίκους της περιοχής μας να πάρουν θέση εναντίον των πολιτικών της πτώχευσης, της κοινωνικής οπισθοχώρησης και της εξαθλίωσης των εργαζομένων. Τους καλούμε να συμμετέχουν στις κινητοποιήσεις που θα γίνουν στις 15 Δεκεμβρίου. Τους καλούμε να συμμετέχουν στην απεργία στις 15 Δεκεμβρίου με το ΠΑΜΕ. Τους καλούμε στη συγκέντρωσή μας στην πλατεία Γεωργίου στις 11 η ώρα το πρωί. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, διότι τα χειρότερα μέτρα για μας έποτε. Αυτή η αντίληψη που λέει ότι θα πρέπει να πληρώσεις για να μπορέσεις να απολαύσεις ό,τι σύγχρονο έχει σήμερα η τεχνολογία και η σύγχρονη ιατρική, εμάς τους εργαζόμενους πρέπει σαφώς να μας βρει αντίθετο. Σήμερα μαζευτήκαμε εδώ οι πολίτες της περιοχής, οι άνθρωποι εργαζόμενοι του μόχθου και της εργασίας να αντισταθούν και να ενταχθούν στα νέα μέτρα ιδιωτικοποίησης και επιχειρηματικότητας των κέντρων υγείας, που έβαλαν διόδια στον κάθε πολίτη προκειμένου να εξεταστεί και να μπει στο κέντρο υγείας. Φυσικά αυτή την αντίθεση δεν περιμέναμε από τις παρατάξεις του ΠΑΣΟΚ εδώ της περιοχής, ούτε από τους νυν δημάρχους και τους τέος. Βγήκε μπροστά το ΠΑΜΕ υγειονομικών, το ΠΑΜΕ των αγροτών, η ΠΑΣΥ, και μαζεύτηκε ο κόσμος εδώ να εκφράσει την αντίθεσή του και καλεί τον κόσμο, τους γιατρούς, τους νοσηλευτές να συμπαραταχθούν στην σημερινή κινητοποίηση και να αφήσουν τον κόσμο να δηλώσουν ανυπακοή από εδώ και πέρα. Και φυσικά το μήνυμα που είναι η μεγάλη συμμετοχή τους στην απεργία στις 15 Δεκέμβρη. Βεβαίως μαζευτήκαμε εδώ σήμερα και θεωρούμε ότι κάνουμε έτσι σε πρώτο πλάνο μια κινητοποίηση για τα μέτρα αυτά της κυβέρνησης, να πληρώνει ο κόσμος στα κέντρα υγείας. Ένα πράγμα το οποίο θεωρούμε ένα χαράτσι. Έχουμε παλέψει οι παλιότεροι μας και εμείς οι ίδιοι να έχουμε κέντρα υγείας με δωρεάν υγεία για καλύτερα αποτελέσματα για μας και για τους νέους, ενώ αντιθέτως συμβαίνουν τα αντίθετα από αυτά που απαιτεί σήμερα η κοινωνία.